Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Πέρσι είχαμε κάνει αυτόν εδώ τον Άνω, αυτόν, ο οποίος σας άρεσε πάρα πολύ. Τι γίνεται όμως, αυτός εδώ, ο Νάνος, μας βγήκε λίγο γκρινιάρης. Απέτησε λοιπόν φέτος να του κάνουμε σπίτι. Εγώ λοιπόν είπα, αντί να του κάνουμε σπίτι μόνο, να του κάνουμε και μία αυλή, να μπορεί να ξεπιάνεται, να βγαίνει να περπατάει. Λοιπόν, του κάναμε λοιπόν και την αυλίτσα του. Σώπα, εσύ κάτσε εδώ μιλάς. Λοιπόν, και τι χρησιμοποίησαμε τώρα γι' αυτό για να το φτιάξουμε? Χρησιμοποίησαμε ένα νήμα ντόλτσε πράσινο, ένα νήμα ντόλτσε καφέ και για τη μάντρα γύρω-γύρω χρησιμοποίησαμε νηματάκι, ακριλικό και το παρί. Έτσι, να το. Και το παρί. Το παρί είναι το γουνάκι μας, το οποίο είναι το χιονάκι. Έτσι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε επίσης ένα βάζο, γιατί και αυτό, προσέξτε να δείτε, έχει μυστικό μέσα. Βλέπετε τι όμορφο που είναι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε σίγουρα ένα βάζο, το οποίο θα περιέχεται στο kit και έναν πάτο πολύ μεγάλο. Αυτόν. Έτσι. Για να του κάνουμε την αυλή του. Λοιπόν, δεν θέλουμε κάτι άλλο, βελονάκι νούμερο 4 και θα ξεκινήσουμε να χτίζουμε το σπίτι του. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα αυτά εδώ πάνω, θα κρατήσουμε μόνο τον γκρινιά, αυτόν εδώ δίπλα μου, να το βλέπει την κατασκευή του σπιτιού του, εδώ. Και όλα τα άλλα θα τα μαζέψω εγώ και επανέρχομαι να ξεκινήσουμε, έτσι. Τα μαζεύω τα υπόλοιπα, γιατί δεν γίνεται. Πάμε να ξεκινήσουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω. Ξεκινάμε από το κάτω μέρος του σπιτιού μας. Οπότε, κάνουμε μια μαγική θηλιά. Ωραία. Εκεί. Και κάνουμε μέσα στον ίδιο κύκλο 8. Τι θα κάνουμε όμως? Θα κάνουμε 1, 2, 3, 4. Επειδή αυτό το νήμα δεν σφίγγεται εύκολα, τι θα κάνουμε? Θα τραβήξουμε την ουρίτσα τώρα και θα κάνουμε άλλα 4. Γιατί αν το κάναμε μονοκόμματα τα 8, παιδιά, δεν θα μπορούσαμε μετά να το σφίξουμε. 4, 5, 6, πιάνουμε και την ουρίτσα, 7, 8. Ωραία. Εντάξει μέχρι εδώ? Μπαίνουμε λοιπόν τώρα στο πρώτο. Ένα λεπτούλι. Εδώ είναι. Και κάνουμε μέσα 2 στο καθένα. 1, 2. Άμα προχωρήσουμε παραπάνω θα φαίνεται καλύτερα. 3. Χριστούγεννα και είμαι ακόμα άστεγος. Πέρσι πέρασα την παραμονή κάτω από ένα έλατο. Καλή τοποθεσία, καλό οικόπεδο και όμορφη θέα, μέχρι που κάποιοι ήρθαν να το κόψουνε για τα Χριστούγεννα. Η πιο αμήχανη μετακόμιση ever. 2 στο καθένα μέσα. 9, 10, 11, 12, 13, 14 και στον ποντοδείκτη μας το 15 και το 16. Όπως ανοίγουμε τον κύκλο. Ωραιότατα. Πού πήγε ο ποντοδείκτης μας? Λοιπόν, το βάζουμε πάλι. Στην επόμενη σειρούλα κάνουμε ένα μόνο του, 2 μαζί. Δηλαδή, 1 εδώ, 2 εδώ. 1 εδώ, 2 εδώ. Πάντα θα ξέρετε ότι στον ποντοδείκτη μας, στο τέλος, πρέπει να βγαίνει διπλό. Εάν δεν βγαίνει διπλό, έχουμε κάνει λάθος αυτή τη σειρά, οπότε γυρίζουμε μία σειρά πίσω. Έτσι. Να το ξέρουμε αυτό. 1 μόνο του, 2 μαζί, 1 μόνο του, 2 μαζί,
Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. Πάλι 2 μαζί. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του και 2 μαζί στο ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, να σας εξηγήσω. Λοιπόν, ξεκινήσαμε, να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας πρώτα και να σας πω. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με 8. Τα κάναμε 16. Αυτά, όσα βάζουμε στο κέντρο, τόσες φορές προσθέτουμε σε κάθε σειρά. Δηλαδή, ξεκινήσαμε 8. Τα κάναμε 16 στην επόμενη σειρά που τα διπλασιάσαμε. Και 8 ακόμα, 24 έχουμε λοιπόν σε αυτή τη σειρά. Τώρα λοιπόν στην επόμενη σειρά θα έχουμε 32. Μεγαλώνουμε ανά 8. Στην επόμενη σειρά 2 μόνα τους. 1, 2, 2 μαζί. 1, 2 και 2 μαζί. Άντε τελείωνε. Θα χιονίσει και εγώ θα περιμένω ακόμα το σπίτι μου. Σταμάτα γκρίνια, περίμενε. Το τελειώσουμε. Προσεκτικά, προσεκτικά όμως. 1, 2, 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας θα μου το πάτε έτσι. Και πάμε τώρα στην επόμενη σειρούλα μας, που είναι 3 μόνα τους. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί, όπου στο τέλος της σειράς πλέον θα έχουμε 40 πόντους. Λοιπόν, 1, πάλι, 2, 3 και 2 μαζί. Αυτό θα μου το επαναλαμβάνετε μέχρι το τέλος της σειράς, όπου θα τελειώσετε πάντα, είπαμε, με 2 μαζί. Δηλαδή εδώ μέσα πρέπει να μπει 2 μαζί. Εάν δεν μπει, είναι λάθος, είπαμε. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει τον πάτο του σπιτιού. Όχι, όχι. Κάντο μεγαλύτερο. Σιγά μην το κάνω πιο μεγάλο, όχι θα σου κάνουμε έπαυλη εσένα. Μια χαρά είναι εκεί. Λοιπόν, δεν έχουμε και πιο μεγάλο βάζο. Λοιπόν, 2, τελειώσαμε σε 2. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε μία σειρά μισά ποδαράκια, αλλά στον πίσω πόντο. Γιατί θα κάνουμε στον πίσω πόντο? Για να μας μείνει ο μπροστινός πόντος, να βάλουμε μετά λίγο χιόνι εδώ, έτσι. Οπότε, πάμε. Παίρνουμε, μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα, εκεί, το βλέπετε, μισά ποδαράκια. Εκεί, στην πίσω θηλιά. Για να μας μείνει η μπροστινή θηλίτσα μετά να πιάσουμε το χιόνι μας. Ωραία, γύρω-γύρω λοιπόν, χωρίς να μου χάσετε, θα τα μετράτε, πρέπει να είναι 40, έτσι. 40 στον πίσω πόντο θα μου κάνετε. Κάναμε λοιπόν 40 μισά ποδαράκια στην πίσω θηλιά και έμεινε αυτή εδώ η πατουρίτσα, εδώ αυτή, για να πιάσουμε μετά το χιόνι μας, έτσι. Πάμε τώρα λοιπόν να αρχίσουμε το σχέδιο του σπιτιού, το οποίο για να φαίνεται σαν δοκάρια, έχω κάνει 2 μπροστινές θηλιές και 2 άριχτα. Πάμε να το δούμε, παιδιά, να καταλάβουμε. Λοιπόν, στο επόμενο λοιπόν παίρνουμε, μπαίνουμε, βγαίνουμε, το παίρνουμε ολόκληρο, το αγκαλιάζουμε. Και το κλείνουμε. Μισό ποδαράκι, αλλά μπροστά. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ και κάνουμε δίπλα ακριβώς από εδώ, για να μην μπερδεύεστε, εδώ υπάρχει μια θηλίτσα. 1, 2. Άριχτα. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ, ξαναπιάνουμε, πηδάμε τα 2, ξαναπιάνουμε εδώ. Βλέπετε, και ξανακάνουμε πάλι το ίδιο. Μπαίνουμε εδώ, προσέξτε με που μπαίνω, ακριβώς δίπλα στο ποδαράκι που έφτιαξα, το μπροστινό. Εκεί είναι ο πόντος που ψάχνουμε. Και πάμε πάλι μπροστά και κάνουμε ένα μπροστινό μισό ποδαράκι. Πάμε πάλι εδώ και κάνουμε 1, 2
Και πάμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα μπροστινό μισό ποδαράκι. Μπαίνουμε πάλι εδώ. Ένα μπροστινό μισό ποδαράκι. Πού είναι? Ένα, δύο, εδώ μπαίνουμε. Εκεί. Πάμε πάλι. Ένα, δύο. Στην από πάνω σιρούλα θα είναι εύκολο γιατί θα τα βλέπουμε. Έτσι. Εδώ θέλω να μου προσέξετε. Βλέπετε πώς βγαίνει? Βγαίνουν δοκαράκια. Έτσι θέλουμε να είναι το σπίτι. Λοιπόν, εδώ πάλι. Ένα, δύο και πάμε έτσι μέχρι να φτάσουμε εδώ, οπότε τα ξανανοίγω πάλι, έτσι. Λοιπόν, παιδάκια μου, τελειώσαμε και τη μία σειρά με τα δοκάρια, τώρα θα την ολοκληρώσω. Είμαστε εδώ, κάναμε τη σειρά με τα μισά ποδαράκια για να μπορούμε να πατήσουμε και εδώ κάναμε τη σειρά την μπροστινή με τα δοκαράκια, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δημιουργήσουμε πιο ψηλά λίγο. Στην επόμενη σειρά θα φτιάξουμε την πορτούλα του. Για 3 σειρούλες θα δουλέψουμε την πόρτα, τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εδώ έχω μείνει εγώ στην μπροστινή θηλίτσα και πρέπει να κάνω και άλλα 2. Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα ξεκινάμε να φτιάχνουμε το δοκάρι, αλλά τι γίνεται? Θα βάλουμε εδώ, δεν χρειάζεται να έχουμε, πού το πήγω εδώ το δείκτυο, παιδιά, εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε τελειώσει. Εδώ κάπου πρέπει να γίνει πορτούλα. Άρα θα ξέρουμε ότι από εδώ θα ξεκινήσουμε την πόρτα μας. Έτσι. Νομίζω ότι είναι καλά εκεί. Απέναντι περίπου είναι, έτσι. Να μας μείνει το πίσω μέρος καθαρό. Λοιπόν, μπροστινό, 2. Εάν περισσέψει ένας πόντος πίσω, μην ανησυχήσετε, τον κλείνουμε, έτσι, δεν χάθηκε ο κόσμος. Εμάς μας ενδιαφέρει να έρθει σωστά η σειρά μας τώρα. Όπα, 1, 2. Μπροστινό. 1. Καλή κατασκευή, προσοχή, έτσι. Μην μου πέσει το κεφάλι. Όχι, ό,τι μπορώ κάνω, σώπα. Γκρίνια. Λοιπόν, 1. 2. 1. 2. Λοιπόν, εδώ θέλουμε πάλι να κοιτάξουμε. Εδώ λοιπόν χρησιμοποιούμε δύο κομμάτια για να κάνουμε την πορτούλα του. Επί 3 σειρές. Δηλαδή, κάνουμε τον μπροστινό μας τον πόντο. Είναι πολύ εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Κάνουμε τον μπροστινό μας. Εδώ πηδάμε αυτούς τους 2. Άρα κάνουμε 1, 2 στον αέρα. Κάνουμε το μεσαίο. Άλλα 2. Ξαναπάμε στο μπροστινό και έχουμε δημιουργήσει το ένα κομματάκι της πόρτας μας, το κάτω-κάτω. Αυτό εδώ. Αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε πάλι πίσω. Μέχρι να ξανάρθουμε στο ίδιο σημείο. 1, 2, μπροστινό. 1, τώρα φαίνονται οι πόντοι. 1, το βλέπετε είναι ακριβώς δίπλα ο πόντος, αυτός που ψάχνουμε. Να σας τον δείξω λίγο. Μπροστινός. Εδώ είναι ο πόντος μας. Το βλέπετε? Αυτός είναι ο πόντος μας. 1, 2 και μετά είναι ο μπροστινός μας. Όταν πλέκουμε περιστροφικά τον πόντο το βρίσκουμε στο δεξί μας χέρι. 1, 2, μπροστινός. 1, είδατε, να το, δεν μπήκα σωστά. Εδώ είναι ο πόντος. 1, 2, μπροστινός. 1,
2, μπροστά, 1, 2, μπροστά, 1, 2, επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε στην πορτούλα, τη δεύτερη φορά στην πορτούλα. Ξέρεις, όλα αυτά τα χρόνια κρυφοκοιτούσα από τα παράθυρα των άλλων σπιτιών τα Χριστούγεννα. Έβλεπα οικογένειες να στολίζουν δεντράκια, να μοιράζονται μελομακάρονα, να κρεμάνε κάλτσες. Όχι ότι με νοιάζουν εμένα αυτά. Απλά θέλω ένα μέρος να κρεμάσω το σκουφί μου. Αυτό είναι όλο. Ωραία, περιμένετε. Λοιπόν, κάναμε και τον μπροστινό. Πάμε τώρα να κάνουμε το δεύτερο κομμάτι της πόρτας. 1, 2, αγκαλιάζουμε το μεσαίο, κλείνουμε. 1, 2, αγκαλιάζουμε και τον επόμενο και τελείωσε και το δεύτερο κομμάτι της πόρτας μας. Βλέπετε. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα πάλι μέχρι εδώ για το τρίτο μας κομμάτι. Λοιπόν, ξαναφτάσαμε πάλι εδώ. Πάμε να κάνουμε και την τρίτη και τελευταία σειρά. Είδατε τι ωραία που πέσε μέσα το βάζο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την τρίτη και τελευταία σειρά. Έχουμε κάνει τον μπροστινό τον πόντο. 1, 2 πάλι. Η πόρτα μας είναι μια χαρά με 3. Τι θέλω λίγο μεγαλούτσικη για να χωράω, έτσι. Ναι, καλέ, εντάξει, πόσο πιο μεγάλη. Μια χαρά είναι η πόρτα. Λοιπόν, πάμε. 1, 2 και μπροστινός. 1, 2 και μπροστινός. Αφού ολοκληρώσουμε λοιπόν αυτή τη σειρούλα μας πίσω, θα κάνουμε άλλες 2 σειρές. Άλλες 2. Και στην τρίτη σειρά θα αρχίσουμε να δημιουργούμε τα παράθυρα. Λοιπόν, εδώ ήταν το γύρισμά μας, εάν κάποιος θέλει να βάλει από το δίκτυο. Οπότε από εδώ θα μου μετρήσετε αυτή τη σειρούλα και άλλες 2. Πάμε να το κάνουμε, να τελειώσουμε τη μία σειρά αυτή που είναι η πορτούλα μας. Η μαμά πάντα στόλιζε τα Χριστούγεννα, ακόμα και στα πιο μικρά μας σπίτια. Η μόνη τσαχπινιά είναι αυτή που κάνουμε τα δοκαράκια, για να φαίνεται, ρε παιδί μου, σαν ξύλινο το σπιτάκι μας. Μπορούσε να κάνει ένα μανιτάρι να μοιάζει με παλάτι, με λίγες σταγόνες δροσιάς και λίγο φως από τα αστέρια. Δεν έχω γιορτάσει σωστά από τη μεγάλη πλημμύρα του κήπου του 80. Έχασα τα πάντα, εκτός από το σκουφί μου και το παλιό κλειδί του μπαμπά. Ακόμα το κουβαλάω, παρόλο που δεν έχω πόρτα να ανοίξω. Λοιπόν, από εδώ και πάνω λοιπόν τώρα θα βάλουμε ένα ποντοδείκτη. Θα μου κάνετε 2 σειρούλες. Μία και άλλη μία μέχρι να φτάσουμε πάλι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις 2 σειρούλες. Λοιπόν, φτάσαμε στην πρώτη σειρούλα που πλέκουμε, στο σημείο της πόρτας. Στο σημείο της πόρτας τι κάνουμε? Βάζουμε κανονικά τον μπροστινό μας πόντο, κάνουμε 2 μέσα εδώ, αυτούς που φάγαμε δηλαδή προηγουμένως, ξανά στον μπροστινό, 2 πάλι μέσα εδώ και ξανά στον μπροστινό. Και συνεχίζουμε, κάνουμε αυτή τη σειρά και άλλη μία και ανοίγω μετά να κάνουμε τα παράθυρα. Φτάσαμε και τη δεύτερη σειρούλα μας. 1, 2, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε μπροστά. Εδώ είναι η πορτούλα μας. Τη βλέπετε? Τα παραθυράκια λοιπόν είναι αυτή. Τα παραθυράκια λοιπόν που τα βάζουμε? Τα βάζουμε εκεί που είναι τα δοκαράκια 2 πριν. Να το. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εδώ είναι η πόρτα μας. Εμείς τα παράθυρα θέλουμε να τα κάνουμε εδώ και εδώ. Είναι εδώ τελειώνει το δοκάρι της πόρτας μας. Κρατάμε και αυτό το δοκάρι και πάμε εδώ. Άρα από εδώ θα μπει το ένα παραθυράκι. Από αυτό το δοκαράκι μέχρι αυτό το δοκαράκι. Και από αυτό πηδάμε την πορτούλα μας. Πάμε στο δοκαράκι πάλι που τελειώνει η πόρτα μας. Από εδώ μέχρι 1, 2 μέχρι εδώ.
Εκεί. Από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα. Να συνεχίσουμε λίγο. Να κάνουμε και την πρώτη σειρά από τα παραθυράκια. Λοιπόν, 1, 2 κανονικά. Την μπροστινή μας. 1, 2. Την μπροστινή μας, κανονικά. Ναι, παράθυρα. Δεν τα πολύ χρειάζομαι, αν και λες να είναι αρκετά μεγάλα για ένα μικρό περβάζι με βοτανά. Όχι για μένα φυσικά, για τις μέλισσες. 1, 2 και εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Κρατάμε αυτό, το δοκάρι μας. Ήταν καλές γειτόνισσες όλα αυτά τα χρόνια. Μοιράζονταν και το μέλι τους όταν δεν είχα πρωινό. Κάνουμε 2 στον αέρα. Πάμε στο επόμενο. 2 στον αέρα. Και στο επόμενο. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2. Εδώ. 1 πάλι. 2. Εδώ πάλι το άλλο μας δοκάρι. 1, 2 στον αέρα. Κάνουμε το δεύτερο παραθυράκι τώρα. Εδώ. 1, 2 και εδώ. Και δημιουργήσαμε την πρώτη σειρά από τα παραθυράκια μας. Πάμε πίσω. Θέλουμε άλλη μία σειρά παραθυράκια. Ξαναφτάνουμε δηλαδή, πλέκοντας, ξαναφτάνουμε πάλι εδώ. Λοιπόν, πλέξτε μου μια στροφή μέχρι να φτάσουμε εδώ, σε αυτό το σημείο. Φτάσαμε στο πρώτο μας παραθυράκι. 1, 2, πάμε στο μεσαίο. 1, 2, πάμε και εδώ. Πάμε να κάνουμε και το άλλο παραθυράκι. Αυτό. 1, 2. Εδώ. 1, 2. Και εδώ. Και τελειώσαμε και τα παραθυράκια. Τα παραθυράκια έχουν 2 σειρούλες. Λοιπόν, και πάμε τώρα μέχρι το τέλος της σειράς μας κανονικότατα. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε τώρα, περιμένετε, φτάσουμε παρέα στο τέλος της σειράς για να σας πω από εκεί και πέρα τι θα μου κάνετε. Μόλις φτάσουμε λοιπόν στο τέλος της σειράς, μετά έχει 4 σειρές ίσχυες, χωρίς τίποτα. Βέβαια, όταν φτάνουμε στα παραθυράκια θα προσθέσουμε τους 2 πόντους που κόψαμε, έτσι. Θα σας το δείξω τώρα και μετά θα μου κάνετε 4 σειρές σύνολο από πάνω και τελείωσε το σπιτάκι. Μετά έχουμε μόνο το χιόνισμά του. Λοιπόν, τώρα έχουμε μπει στην επόμενη σειρά, έτσι, στην πρώτη από τις 4 που θέλουμε, έτσι. Εδώ τελείωσε η δεύτερη σειρά από το παράθυρο και τώρα μπαίνουμε στις 4 σειρές της ίσχυας, που θα πρέπει να είναι 4 για να τελειώσει όλο το σπιτάκι μας. Λοιπόν, την πρώτη σειρά όμως θέλω να περάσουμε τα παράθυρα για να σας δείξω ότι πρέπει να ξαναβάλουμε τους 2 πόντους που κόψαμε. Εδώ. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα, είχαμε κόψει 2 πόντους, τους ξαναβάζουμε. Ωραία, πάμε εδώ. 2 πόντους πάλι προσθέτουμε και εδώ που τους είχαμε κόψει. Πάμε να την τελειώσουμε μαζί.
Πάμε και το άλλο παραθυράκι. Ένα πάλι, 2. Και μπροστά. Είδατε πόσο γρήγορα τελειώνει το σπίτι του. Εκείνος να τα βλέπει, που γκρινιάζει συνέχεια. Δεν τελειώνεις, δεν τελειώνεις. Τελειώνω. Λοιπόν, ένα λεπτό να κάνουμε και να τελειώσουμε τη σειρούλα αυτή. Λοιπόν, εδώ έχουμε τελειώσει την πρώτη από τις 4 σειρές που θέλουμε για να ολοκληρώσουμε όλο μας το σπιτάκι. Άρα μου κάνετε άλλες 3 σειρές. Φέρνουμε αυτό εδώ για να ξέρουμε πού είμαστε. Να μπορούμε να μετράμε. Αυτή ήταν η πρώτη σειρά. Ένα λεπτό να κάνουμε και τα 2 εδώ που μας λείπουνε. 1, 2. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη σειρά μας. Άρα τον ποντοδείκτη τον βάζουμε εδώ για να μπορούμε να μετρήσουμε. Άρα, 1 είναι εδώ. 2, 3, 4. Μόλις φτάσουμε εδώ στην 4η σειρά, ανοίγω για να μπορέσουμε να το σφίξουμε. Να το σφίξουμε πάνω, να τελειώσει το σπιτάκι μας. Έτσι. Λοιπόν, αυτή την κάναμε παρέα, άλλες 3 σειρούλες μου κάνετε. Κάναμε λοιπόν και τις σειρούλες μας στις ίσχυες και πάμε τώρα να το κλείσουμε αυτό, δηλαδή μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, μπαίνουμε και δίπλα, κάνουμε άλλο ένα βουβό και θα το κόψουμε, αλλά τι θα κάνουμε, θα το κόψουμε λίγο μακρύ για να μπορούμε μετά να το σφίξουμε, έτσι. Επειδή θα χρειαστούμε να βάζουμε το χεράκι μας μέσα, το κόβουμε εκεί αρκετά μεγάλο, βλέπετε. Λοιπόν, γιατί θα χρειαστεί να βάλουμε το χεράκι μας μέσα για να το χιονίσουμε τώρα πρώτα. Πριν το σφίξουμε πάνω στο βάζο μας, πριν το βάλουμε δηλαδή εδώ πέρα πάνω, θα πρέπει να το χιονίσουμε και μετά να το σφίξουμε εδώ πέρα, έτσι. Γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Οπότε αφήνουμε αυτό εδώ και πάμε, βγάζουμε αυτό, δεν το χρειαζόμαστε. Είναι για να μετρήσουμε τις 4 σειρούλες εδώ. Ωραία. Και πάμε τώρα να το χιονίσουμε. Έχουμε να χιονίσουμε την πόρτα μας και τα παραθυράκια μας, έτσι. Παίρνουμε λοιπόν τώρα εδώ το γουνάκι μας, το βάζουμε το χεράκι μας από κάτω, ερχόμαστε μία σειρά παρακάτω από εκεί που έχουμε κάνει αυτό, δηλαδή εδώ, βλέπετε, εδώ είναι αυτό. Πάμε στην παρακάτω σειρούλα, εδώ. Έτσι. Λοιπόν, αλλά θέλουμε να πιάσουμε και το δοκάρι μαζί, έτσι. Οπότε μπαίνουμε εδώ. Βλέπετε που μπήκα. Εκεί. Δηλαδή θα δουλέψουμε εδώ. Σε αυτά τα σπαγκάκια. Οπότε πάμε εδώ. Τραβάμε επάνω το γουνάκι μας. Και τι κάνουμε τώρα. Κρατάμε από κάτω να μην μας φύγει και παίρνουμε το μεγάλο κομμάτι, το μεγάλο, και ερχόμαστε εδώ. Τραβάμε από κάτω, το φέρνουμε πάνω και το περνάμε από μέσα. Πάμε δίπλα. Τραβάμε και το περνάμε από μέσα. Πάμε δίπλα. Τραβάμε και το περνάμε από μέσα. Τραβάμε, το περνάμε από μέσα. Τραβάμε και πιάσαμε και το άλλο δοκαράκι. Να σας εξηγήσω τι εννοώ δοκαράκι. Ένα λεπτό να βγω. Πιάστηκε λίγο το βελονάκι, θα το βγάλουμε. Εκεί. Λοιπόν, εδώ είναι το κάτω μέρος της πορτούλας μας. Έτσι. Τώρα λοιπόν πάμε ευθεία επάνω από το δοκάρι. Μπαίνουμε δηλαδή στην τρυπούλα της επόμενης σειράς, γιατί θέλουμε να οριοθετήσουμε αυτό το κομμάτι. Άρα, πάμε εδώ. Πάμε εδώ, παίρνουμε από κάτω κλωστούλα, έτσι, και τη φέρνουμε πάνω. Να το. Στρίβουμε λίγο το βελονάκι για να μας έρχεται λίγο πιο εύκολα. Βλέπετε τι κάνω. Οπ. Και πάμε μία σειρούλα πιο πάνω από εκεί που τελειώνει το παράθυρό μας. Λοιπόν. Εκεί. Και τώρα ισιώνουμε. Πάμε στο πάνω μέρος.
Εάν θέλετε αυτό, μπορείτε να το κάνετε και με τη βελόνα. Αλλά με το βελονάκι εμένα μου φαίνεται πιο εύκολο, δεν ξέρω. Εάν εσείς θέλετε να το κάνετε με τη βελονίτσα γύρω-γύρω, μπορείτε να το κάνετε. Απλώς εμένα μου φαίνεται λίγο πιο εύκολο με το βελονάκι, πιο γρήγορο. Λοιπόν, πατάμε και εδώ. Ένα λεπτό να το βρούμε εκεί. Και τώρα κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Ωραία. Φτάσαμε. Να την πορτούλα μας. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Μόλις φτάσουμε εδώ, το κόβουμε. Τραβάμε αυτό να το βγάλουμε. Βάζουμε το βελονάκι μας από μέσα και τραβάμε αυτή την κλωστούλα μέσα. Το γυρίζουμε ανάποδα. Εδώ λοιπόν έχουμε την κλωστούλα της αρχής μας και του τέλους μας. Οπότε δένουμε τις κλωστούλες μας. Αυτή έχει πιαστεί εδώ, δεν μας πειράζει. Νάτε. Είναι η αρχή και το τέλος μας. Έτσι, από εκεί που ξεκινήσαμε και εκεί που καταλήξαμε. Το κόβουμε. Τελείωσε η πορτούλα. Νάτι. Πάμε τώρα να κάνουμε και τα παραθυράκια με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πάμε να δούμε τι ακριβώς κάναμε. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό κάναμε. Έτσι. Αυτό. Τώρα πάμε να κάνουμε τα παραθυράκια. Πάμε λοιπόν. Μπαίνουμε στο δοκαράκι στην προηγούμενη σειρά από αυτή που το... Εδώ είναι. Εδώ είναι το παράθυρο. Εδώ μπαίνουμε. Στην προηγούμενη σειρά. Πριν το δοκάρι. Το δοκάρι είναι αυτό. Βάζουμε το χεράκι μας πάλι από μέσα. Τραβάμε την κλωστούλα μας και αρχίζουμε με το μακρύ κομμάτι να τραβάμε. Οπ, να βρούμε την τρυπούλα, νάτι. Στην επόμενη τρυπούλα δηλαδή μπαίνουμε. Εκεί. Να τραβήξουμε λίγο και το άλλο να σφίξει. Εκεί. Τελειώσαμε και με το επόμενο δοκαράκι. Το βλέπετε? Λοιπόν, πάμε πάνω τώρα. Άλλη μία θέλει. Εκεί. Πάμε εδώ τώρα και αρχίζουμε την από πάνω του πλευρά. Πού είναι? Εκεί η τρυπούλα μας. Είναι η πόντι, έτσι, που έχουμε κάνει. Εκεί είναι ο επόμενος πόντος. Εδώ είναι το δοκάρι μας. Εκεί είναι ο επόμενος. Εδώ είναι ο άλλος. Το δοκάρι μας. Και κατεβαίνουμε τώρα προς τα κάτω. Οπ, δεν το πιάσαμε. Εκεί. Και εκεί. Εκεί. Λοιπόν, το κόβουμε. Τραβάμε αυτό να φύγει. Το περνάμε κάτω. Το γυρίζουμε μέσα. Και δένουμε την αρχή με το τέλος. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο ακριβώς θα μου κάνετε και το άλλο παραθυράκι. Θα σας δείξω εγώ που θα ξεκινήσουμε. Και θα μου το κάνετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και το άλλο παράθυρο.
πρέπει να πάρουμε αυτή τη σειρούλα μας και να περάσουμε, επειδή είμαστε εδώ, στο παραθυράκι, πρέπει να περάσουμε αυτό το δοκαράκι και να φτάσουμε εδώ. Άρα μπαίνουμε εδώ, στην από κάτω σειρούλα, έτσι, εκεί. Τώρα το χιόνι, μπορείτε να το κάνετε όπως θέλετε εσείς. Εγώ έτσι το σκέφτηκα. Τώρα και με τη βελόνα μπορεί να γίνει άνετα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πηδάμε και το δοκάρι μας, να φτάσουμε εδώ. Ένα λεπτό να βρούμε την τρυπούλα, τη βρήκαμε. Πάμε παραπέρα. Πάμε εδώ, να περάσουμε το δοκάρι αυτό. Και πάμε τώρα να ανεβούμε προς τα πάνω. Ωραία. Φτάσαμε μία σειρά πάνω από το παραθυρό μας. Οπότε τώρα μπαίνουμε εδώ και πάμε στο ίσιο κομμάτι. Πηδάμε το μεσαίο δοκαράκι, πάμε εδώ. Πάμε στον άλλο πόντο, ο οποίος είναι εδώ. Πηδάμε. Πάμε εδώ. Και πάμε τώρα προς τα κάτω. Ένα λεπτό, γιατί μπλέχτηκε λίγο. Ωραία. Ένα λεπτό να το πιάσουμε καλά. Έτσι πρέπει να το πιάσουμε, αλλιώς δεν περνάει. Εκεί. Και εκεί. Ωραία. Το φέρνουμε εδώ. Πάλι το κόβουμε. Τραβάμε αυτό να φύγει. Το περνάμε πάλι από μέσα. Και το δένουμε με την αρχή του. Εκεί. Τώρα εδώ μέσα μπορείτε να βάλετε και λαμπάκια, τα οποία είναι με μπαταρία. Να φέγγει ακόμη πιο πολύ. Εγώ βρήκα ένα κεράκι αναβόμενο και το έβαλα, αλλά δεν φέγγει τόσο καλά. Θέλει κανονικά. Λαμπάκια με μπαταρία. Θα γίνει πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν. Το τελειώσαμε λοιπόν. Τι κάνουμε? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας τώρα και του κάνουμε λίγο έτσι. Ή με το νυχάκι μας, αν έχουμε νυχάκι, για να φαίνεται ότι είναι χιόνι. Εκεί. Να βγει προς τα έξω το χνουδάκι του. Να φαίνεται ότι έχει χιονίσει. Χιόνι. Μου θυμίζει τα πρώτα μου Χριστούγεννα ως ο νάνος του κήπου. Ήμουν τόσο μικρός, η γενιάδα μου μόλις που έφτανε στις μπότες μου. Ο μπαμπάς έλεγε: «Γέ μου, η δουλειά μας είναι να κάνουμε τους κήπους μαγικούς, ειδικά τα Χριστούγεννα». Ωραία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε το χιόνι μας στην κάτω πλευρά. Από εδώ έχουμε ξεκινήσει στον πίσω πόντο, αν θυμάστε, έτσι. Ξεκινήσαμε μία σειρά στον πίσω πόντο. Εδώ λοιπόν είναι η πίσω πόντι μας. Νάτος, από εδώ ξεκινάει και εδώ καταλήγει, το βλέπετε? Είναι ο πίσω πόντος. Λοιπόν, μπαίνουμε στην πρώτη θηλίτσα του πίσω πόντου. Τραβάμε. Εκεί. Κάνουμε 2 στον αέρα, γαϊτανάκια. Μπαίνουμε στον ίδιο πόντο και κάνουμε άλλα 3. Σύνολο δηλαδή εδώ 4. 4. Λοιπόν, πηδάμε το επόμενο και πάμε στο μεθεπόμενο, το επόμενο αυτό, το μεθεπόμενο είναι αυτό. Και κάνουμε πάλι 4. 1 παρά 1 λοιπόν θα κάνουμε 4 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πηδάμε το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε πάλι 4. Αυτό θα το κάνουμε γύρω για να κάνουμε το χιονάκι που είναι στον πάτο του σπιτιού.
3, 4. Πηδάμε το επόμενο, πάμε στο μεθεπόμενο και κάνουμε πάλι. Εδώ είναι το επόμενο και εδώ είναι το μεθεπόμενο, πάλι 4. Λοιπόν, έτσι θα μου το κάνετε γύρω μέχρι να φτάσουμε στην αρχή πάλι, έτσι. Δηλαδή, ο τελευταίος μας πόντος, τώρα θα σας τον δείξω. 3, εδώ. 4. Ακολουθούμε τη γραμμούλα δηλαδή. Και μόλις φτάσουμε εδώ που τελειώνει η γραμμούλα μας, σταματάμε και το ενώνουμε με αυτό. Λοιπόν, κάντε μου γύρω και μόλις φτάσουμε εδώ ξανανοίγω εγώ. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος, μπαίνουμε και στο τελευταίο, κάνουμε πάλι 4, 1, 2, είναι πιο κάτω γιατί το πλέξαμε περιστροφικά, έτσι. Επόμενο είναι το τελείωμά του να είναι πιο χαμηλά. 3, 4. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ στο πρώτο, μπαίνουμε μέσα, κάνουμε ένα βουβό. Το στερεώνουμε και το κόβουμε. Ωραία. Να, λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας και πάμε και το περνάμε λίγο για να το στερεώσουμε από κάτω. Έχει και τριχούλα βέβαια και δεν περνάει εύκολα. Πέρασε. Ωραία. Λοιπόν, το περνάμε και μέσα και το ξανακόβουμε. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ και το κάνουμε λίγο έτσι. Με τα νυχάκια μας. Να φαίνεται σαν χιονάκι. Και ήρθε η ώρα τώρα λοιπόν να βάλουμε το βαζάκι μας μέσα για να το σφίξουμε. Βάζουμε το βάζο μας. Πρέπει να μπει φρακαριστό. Είναι μετρημένο, οπότε θα μπει κανονικότατα. Να το. Εκεί. Βλέπετε. Να το. Δεν είναι πολύ όμορφο? Να το σπιτάκι μας. Λοιπόν. Παίρνουμε αυτό τώρα. Το περνάμε από εδώ. Πάμε γύρω έτσι. Με βελονίτσες και ένα παρά ένα, δεν μας πειράζει, αρκεί να περάσει μέσα. Θέλουμε να το σφίξουμε τώρα για να καταλάβουμε. Σφίγγουμε. Τραβάμε και σφίγγουμε συγχρόνως, έτσι. Εκεί. Για να ενσωματωθεί με το στόμιο του βάζου μας, έτσι. Ωραία. Και εδώ. Λοιπόν. Εκεί λοιπόν, μόλις φτάνουμε εδώ, το σφίγγουμε καλά. Εκεί. Το ξαναπερνάμε εδώ. Κάνουμε μία θηλίτσα, καλή. Ας κάνουμε και άλλη μία για να είμαστε σίγουροι. Ωραία. Το περνάμε λίγο από μέσα και το κόβουμε. Λοιπόν, το σπιτάκι μας είναι έτοιμο και άμα το φωτίσουμε εδώ, φαίνονται τα φωτάκια από μέσα. Να το. Λοιπόν, πάμε τώρα να του κάνουμε και τη σκεπή. Νάτι. Το τραβάμε λίγο αυτό, κάνουμε και λίγο έτσι και είναι τέλειο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη σκεπή. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το από πάνω μέρος, τη στέγη του δηλαδή, η οποία είναι και δεντράκι συγχρόνως. Έτσι, λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε αυτό. Ξεκινάμε με μαγικό κύκλο. Τώρα, όσοι δεν θέλετε να ξεκινήσετε μαγικό κύκλο, ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε.
Να κάνετε μία θηλίτσα εδώ, μεγαλούτσικη. Εκεί. Σφίγγουμε. Λοιπόν, η πρώτη μας θηλιά είναι αυτή. Και η δεύτερη είναι αυτή. Εάν θέλουμε λοιπόν μπαίνουμε στην πρώτη θηλιά μέσα και κάνουμε τα 6. Θέλετε να το κάνουμε έτσι αυτή τη φορά. 1, 2, 3, 4, 5, πιάνουμε και την ουρίτσα, 6. Βλέπετε, είναι σαν να έχουμε κάνει μαγική θηλιά, αλλά δεν έχουμε κάνει μαγική θηλιά. Μπήκαμε ξανά. Λοιπόν, βάζουμε εδώ στο 6 ένα ποντοδείκτη. Στην επόμενη σειρά λοιπόν πάμε να διπλασιάσουμε, δηλαδή μπαίνουμε στον πρώτο πόντο και πλέκουμε 2. 1, 2. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, παιδιά, είναι πράσινο, αλλά τι να κάνουμε τώρα, δεν γίνεται αλλιώς. Μπαίνουμε στον επόμενο και κάνουμε πάλι 2. 1, 2. Μπαίνουμε στον επόμενο και κάνουμε πάλι 2. Μπαίνουμε στον επόμενο και κάνουμε πάλι 2. Έχουμε 8 τώρα. Μπαίνουμε στον επόμενο και κάνουμε πάλι 2. Και έχουμε 10. Και μπαίνουμε και μέσα στον ποντοδείκτη μας. Πρέπει πάντα να τελειώνουμε με 2, έχουμε πει. Και κάνουμε και τα 2 τελευταία. Εκεί. Λοιπόν, έχουμε 12. Ωραία. Για να μπορούμε να μας διευκολύνει, το γυρίζουμε έτσι, για να βλέπουμε εμφανώς τους πόντους μας. Έτσι, δηλαδή να βλέπουμε ότι αυτός είναι ο πρώτος πόντος μας, έτσι. Λοιπόν, εδώ βάζουμε τον ποντοδείκτη μας, στην τελευταία θηλίτσα μας. Πάμε λοιπόν τώρα. Σε αυτή τη σειρούλα θα επαναλάβουμε τα 12, δεν θα βάλουμε αυξήσεις, αλλά τι θα κάνουμε, θα το πλέξουμε στον πίσω πόντο. Και γιατί λέω στον πίσω πόντο, για να μπορούμε μετά, πάμε λίγο να μας δείξει ο Παναγιώτης, να μπορούμε μετά να περάσουμε αυτά. Έτσι, το χιονισμένο μας. Οπότε θα πρέπει να έχουμε μία πατουρίτσα για να το περάσουμε. Έτσι, οπότε κάνουμε 12 πάλι στην πίσω θηλιά. 1. Προσεκτικά, προσεκτικά. 2. Μη μου χάσετε, Φωτάκια, λίγο φανταχτερά για το γούστο μου. Δηλαδή, ένας αξιοπρεπής νάνος του κήπου δεν χρειάζεται τέτοια πράγματα. Αυτά τα φωτάκια μου θυμίζουν λίγο τις πηγολαμπίδες. Χόρευα μαζί τους τα καλοκαιρινά βράδια. Πριν γίνω βέβαια τόσο σοβαρός και γκρινιάρης. Αλλά αν πεις πουθενά ότι το είπα αυτό, θα τα αρνηθώ όλα. 8, 9, 10, 11 και 12. Γιατί σε αυτή τη σειρά δεν βάλαμε αυξήσεις. Πάμε στον πίσω πόντο και εδώ και κάνουμε το 12ο. Τελειώσαμε. Οπότε κάναμε 6, 12, 12. Στην επόμενη σειρούλα τώρα θα κάνουμε ένα μόνο του και 2 μαζί κανονικά πλέον, όχι στην πίσω στήλια. Τη σειρούλα λοιπόν κάνουμε ένα μόνο του, 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Εκεί. Ένα μόνο του, 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Ένα μόνο του, 2 μαζί στον επόμενο πόντο. Ένα μόνο του, 2 μαζί στον επόμενο πόντο.
Θα έχουμε 18 τώρα, έτσι. Είχαμε 12, τώρα θα έχουμε 18. Ένα μόνο του, 2 μαζί, ένα μόνο του και 2 μαζί στον ποντοδείκτη μας, οπότε η σειρά μας είναι σωστή. Τώρα λοιπόν είπαμε έχουμε 18. Ωραία. Λοιπόν, τι κάνουμε, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας, πάλι εδώ. Και πάμε να κάνουμε μία σειρά ακόμα με 18, έτσι, λοιπόν, χωρίς αυξήσεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και στον ποντοδείκτη μας 18. Λοιπόν, κάναμε δηλαδή 2 σειρές τώρα με 18. Ωραία. Εκεί. Στην επόμενη τώρα σειρούλα κάνουμε 2 μόνα τους και 2 μαζί για να ανοίξουμε λιγάκι και θα έχουμε 24. Αλλά αυτή τη σειρούλα πάλι, επειδή κάναμε και εδώ, θέλουμε να κάνουμε λίγο χιονάκι και εδώ. Οπότε δεν κάνουμε κάτι άλλο, απλώς κάνουμε ό,τι κάνουμε στον πίσω πόντο. 1, 2 και 2 μαζί. 1, 2 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Και 2 μαζί στην πίσω σειρά του ποντοδείκτη μας. Εκεί. Τώρα λοιπόν έχουμε 24 πόντους, έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα με τους 24 πόντους μας να κάνουμε μία σειρά χωρίς αυξήσεις. Το δεντράκι μας θέλει προσοχή. Θα παρακολουθείτε ακριβώς ό,τι κάνω, έτσι. 1, 2, τώρα δεν κάνουμε τίποτα. Μπήκα. Ναι, εδώ είναι. Γύρω-γύρω, χωρίς αυξήσεις και στην επόμενη σειρά πάλι θα κάνουμε αύξηση. Όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι μητερό, κάνουμε τις αυξήσεις μία παρά μία σειρά. Αυτό να το ξέρετε. Είτε θέλετε να κάνετε, ξέρω εγώ, στο φαντασματάκι την ουρίτσα από πάνω που είχαμε κάνει τις προάλλες. Είτε δεντράκι να κάνετε. Κάτι μητερό, τότε ή αυτάκια, τότε κάνουμε ανά 2 τις αυξήσεις για να γίνει πιο μητερό το αποτέλεσμά μας. Έτσι κάνουμε και στο δεντράκι μας τώρα. Εδώ είμαστε στα 24. Κάνουμε μία σειρά ίσια και μετά θα κάνουμε πάλι αύξηση. Ήμασταν στα 2 και αύξηση, τώρα θα πάμε, μόλις τελειώσουμε τη σειρούλα μας εδώ, στα 3 και αύξηση. Και μετά πάλι μία σειρά ίσια. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε 24 και θα πάμε τώρα στη σειρούλα που θα κάνουμε 3 μόνα τους και 1 μαζί. Σε αυτή τη σειρούλα λοιπόν θα κάνουμε 3 και αύξηση τώρα. 1, 2, 3
και αύξηση και θα έχουμε στο τέλος της σειράς μας 30 πόντους. Πάμε πάλι. 1, 2, 3, αύξηση μέχρι το τέλος της σειράς και ανοίγω, έτσι θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς με 3 και αύξηση και ανοίγω μόλις φτάσουμε στο τέλος της σειρούλας μας. Τελειώσαμε τη σειρούλα, μας βάλαμε και τον ποντοδείκτη μας, έτσι. Λοιπόν, έχουμε 30 πόντους. Τώρα, στην επόμενη σειρά πλέκουμε μία σειρά με τους 30 πόντους, αλλά στην πίσω θηλίτσα μας. Είναι εκεί που θα κάνουμε πάλι το χιόνισμα. Χωρίς αύξηση, χωρίς τίποτα. Απλώς στον πίσω πόντο. Πλέκουμε τους 30 πόντους στην πίσω πλευρά, ώστε να μας μείνει αυτό μετά για να χιονίσουμε. Το δεντράκι μόλις τελειώσει. Προσεκτικά στην πίσω, έτσι. Μέχρι το τέλος της σειράς. Τελειώσαμε τη σειρούλα μας λοιπόν και τώρα πάμε 4 και αύξηση. Στο τέλος της σειράς θα έχουμε 36 τώρα πόντους. 1, 2, 3, 4 και αύξηση. 1, 2, 3, 4 και αύξηση εδώ. 2 μαζί. Θα μου το πάτε έτσι μέχρι το τέλος της σειράς και είπαμε θα έχουμε πλέον 36 πόντους. Τελειώσαμε και τη σειρά μας με τις αυξήσεις, έτσι. Και πάμε τώρα μία σειρά όλο ίσιο με τους 36 πόντους, χωρίς αυξήσεις. Δηλαδή σε μία σειρά κάνουμε αύξηση, σε μία σειρά δεν κάνουμε. Μόλις αρχίσει όμως να φαρδένει τώρα αυτό, θα αρχίσουμε να μην βάζουμε ίσιες σειρές για να ανοίξει προς τα κάτω. Προς το παρόν τώρα είμαστε στους 36 πόντους και πλέκουμε χωρίς αυξήσεις τη σειρούλα μας αυτή. Στην επόμενη σειρούλα λοιπόν τώρα θα κάνουμε αύξηση πάλι. Θα κάνουμε 5 και αύξηση. Αλλά στον πίσω πόντο είναι το τελευταίο μας χιόνισμα. 1, 2, προσεκτικά 3, 4, 5 και αύξηση. 2 μαζί. Πάμε πάλι. 1, 2, στον πίσω πόντο, έτσι. 3, 4, δεν θα ξαναχιονίσουμε. 5 και αύξηση. 1, 2, 3, 4, 5 και 2 μαζί εδώ. Μέχρι το τέλος της σειρούλας θα μου το πάτε έτσι. Και θα έχουμε πλέον 42 πόντους. Έτσι θα μου το πάτε. Τελειώσαμε λοιπόν, έχουμε 42 πόντους, κάναμε 5 και άνοιγμα, έτσι. Τώρα λοιπόν δεν θα κάνουμε ίσια σειρά γιατί είναι η τελευταία σειρά που θα κάνουμε αυτή που θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν αυτή η σειρούλα μας είναι 6 και άνοιγμα και τελειώσαμε. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 2 μαζί.
Μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. Τελειώσαμε. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει 5 και 2 αυξήσεις, δηλαδή έχουμε τελειώσει 48 πόντους. Αυτή εδώ γύρω-γύρω είναι 48 πόντοι. Εδώ λοιπόν το κλείνουμε τώρα. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό και εδώ κάνουμε άλλο ένα βουβό και τελειώσαμε το δεντράκι μας. Λοιπόν, τώρα πάμε να το χιονίσουμε. Στερεώνουμε αυτό. Εκεί το γυρνάμε μέσα. Και το κόβουμε. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Τελειώσαμε. Να το. Εδώ θα μπει, αφού το χιονίσουμε και το τελειώσουμε, εδώ θα μπει αυτό, εκεί, αφού το έχουμε γεμίσει φυσικά, εδώ πέρα, έτσι να σταθεί, και θα πάμε να το βιδώσουμε και θα το τελειώσουμε το σπίτι του γκρινιάρη. Λοιπόν, πάμε να το χιονίσουμε τώρα. Και πάμε τώρα να χιονίσουμε και τη στέγη του. Μπαίνουμε μέσα, τραβάμε. Κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και μισά ποδαράκια. Πάμε δίπλα. Δίπλα. 2 μισά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. Ωραία. Θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς αυτό, έτσι, γύρω-γύρω. Τελειώσαμε λοιπόν γύρω-γύρω, μπαίνουμε στο πρώτο, εδώ. Γλιστράει λίγο το νήμα. Εκεί. Το κλείνουμε, το ασφαλίζουμε και μετά παίρνουμε τη βελονίτσα μας και το στερεώνουμε από πίσω. Τελείωσε το κάτω μέρος. Να το. Δεν είναι πολύ όμορφο? Λοιπόν, πάμε τώρα στο πάνω μέρος. Λοιπόν, εδώ τι έχω κάνει τώρα. Εκεί ξεκινάει η πίσω θηλιά που κάναμε και τελειώνει εδώ. Εδώ πάλι ξεκινάει η πίσω θηλιά που κάναμε και τελειώνει εδώ. Εδώ πάλι ξεκινάει η πίσω θηλίτσα που κάναμε και τελειώνει εδώ. Θα σας το δείξω τώρα εκεί. Και αυτό ξεκινάει εδώ και τελειώνει εκεί. Για να ξέρουμε πού θα χιονίσουμε. Είναι αυτά. Αυτό το τελευταίο που κάναμε είναι αυτό. Βλέπετε? Αυτό. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε από πάνω. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Ξεκινάμε από εδώ. Βάζουμε το βελονάκι μας στο πρώτο. Παίρνουμε το χιόνι μας. Το περνάμε μέσα. Ωραία, εκεί το κρατάμε. Το στερεώνουμε, γιατί θα το περάσουμε από μέσα μετά αυτό. Και κάνουμε 1, 2, 3 στον αέρα. Πηδάμε 1 και μπαίνουμε στο επόμενο, εδώ στη σειρούλα που έχουμε αφήσει την μπροστινή, έτσι. Εδώ. Και το κλείνουμε. 1, 2, 3 στον αέρα. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Και το κλείνουμε. 1, 2. Πηδάμε αυτό και το κλείνουμε στις στυλίτσες που έχουμε αφήσει, έτσι. Τις βλέπετε. 1, 2, 3. Πηδάμε το επόμενο, μπαίνουμε στο μεθεπόμενο, το κλείνουμε μέχρι να φτάσουμε εδώ. 1, 2, 3. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ. 1, 2, 3. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ. 1, 2,
3. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη. Πηδάμε αυτό και ενώνουμε με την αρχή μας. Και ένα βουβό. Τι κάνουμε λοιπόν? Σε κάθε ένα από αυτά που κάνουμε τώρα, τι κάνουμε? Το στερεώνουμε, το κόβουμε και τραβάμε αυτό και αυτό από τη μέσα πλευρά και τα δένουμε. Πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, τα τραβάμε μέσα και τα δύο. Να τραβήξουμε και το άλλο. Αυτό. Μέσα. Παίρνουμε αυτά τα δύο και τα δένουμε από κάτω. Εκεί. Λοιπόν, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πάμε τώρα να χιονίσουμε. Από εδώ μέχρι εδώ πάλι. Λοιπόν, αυτό. Πάμε στο επόμενο, μετά στο μεθεπόμενο. Και χιονίζουμε όλο μας το δεντράκι. Να το. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Και μετά του κάνουμε και λίγο έτσι, να φαίνεται το χιονάκι ότι κρέμεται. Εκεί. Λοιπόν, τώρα θα μου κάνετε εσείς από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εδώ. 1 παρά 1, 3 στον αέρα. Το χιονίσαμε. Δεν είναι πολύ όμορφο. Τέλειο. Λοιπόν, το καρούμπαλο αυτό εδώ πάνω το έχω κάνει με τη βελόνα. Δηλαδή, πέρασα διπλό το νηματάκι μου στη βελόνα, τον πήγα μέσα για να φαίνεται ότι είναι πιο πολύ χιονισμένο στο κέντρο τώρα. Το άφησα λίγο από μέσα για να το δέσω και άρχισα και έκανα αυτό. Το πέρναγα γύρω-γύρω. Πυκνό-πυκνό. Για να φαίνεται σαν χιονάκι στο πάνω μέρος. Τώρα αυτό αν θέλετε το κάνετε, αν δεν θέλετε δεν το κάνετε, έτσι. Αυτό ήταν η ιδέα της σοφούλας. Κυρία Μαρία μου λέει, στο πάνω μέρος το σπιτάκι δεν θα πρέπει να είναι πιο χιονισμένο από το κάτω μέρος. Άντε λέω, αφού το είπαμε, ας το κάνουμε. Ωραία. Έτσι λοιπόν, γύρω, να το κάνουμε λίγο πυκνό επάνω. Βάλτε με όσο περισσότερες βελονίτσες μπορείτε στο πάνω μέρος να γίνει καρουμπαλάκι. Εκεί. Βάλτε μου αρκετούλες. Ωραία. Νομίζω ότι το χιονίσαμε αρκετά, Να βάλουμε και λίγο από εδώ. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Και άλλη μία εδώ. Λοιπόν, και πάμε κάτω. Πιάνουμε την αρχή και το τέλος. Εκεί. Και το δένουμε. Τελειώσαμε. Τι κάνουμε τώρα?
Το γυρνάμε από την καλή. Εκεί. Κάνουμε το καρούμπαλο καλά. Και παίρνουμε γέμιση και αρχίζουμε να γεμίζουμε το εσωτερικό του. Καλά όμως όταν λέμε, έτσι. Πολύ καλά. Εκεί το πιέζουμε. Καλά. Νομίζω ότι είναι καλά εκεί. Να το πιέσουμε λίγο ακόμα. Βλέπετε, κάνω σαν μια κουρμπίτσα. Γιατί, θα σας εξηγήσω. Γιατί εδώ τώρα θα πάμε και θα βάλουμε το καπάκι. Βλέπετε, εκεί θα κολλήσει το καπάκι. Πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε κόλλα στο καπάκι. Ωραία. Το πιάνουμε με προσοχή, το βάζουμε μέσα και το πιέζουμε. Εκεί. Ωραία. Εκεί, παιδιά. Κρατήστε το τώρα, κάνα 10 λεπτάκι, να γίνει, δεν θέλουμε σιλικόνη, γιατί σιλικόνη μπορεί να μην κάτσει καλά. Ενώ εδώ έχουμε δυνατότητα να το κουνήσουμε. Έτσι. Λοιπόν, θέλει κόλλα ή φάσματο ιούχου, κάτι τέτοιο. Όχι θερμόκολλα πάντως. Λοιπόν, το κρατάμε εκεί μέχρι να στεγνώσει και τα ανοίγουμε να το βάλουμε πάνω. Λοιπόν, κόλλησε μια χαρά να το. Λοιπόν, να το βγάλουμε πάνω να το δούμε. Έχω βάλει και τα φωτάκια μέσα. Δεν είναι υπέροχο. Το σπίτι του το τελειώσαμε. Τι έχει μείνει τώρα? Να του κάνουμε τον κήπο, γιατί είναι γκρινιάρης, θέλει και κήπο. Λοιπόν, θα αφήνουμε αυτό εδώ. Για τον κήπο του θα χρειαστούμε ένα πάτο, 35 μεγάλο, και να το κάνουμε βρύχωρο. Λοιπόν, ηματάκι είπαμε, το Norway μαζί με το παρί, με το γουνάκι μας, και συγχρόνως θα βάλουμε μετά και τα λαμπάκια μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα αρχίσουμε. Αρχίζουμε κανονικά από την πάνω πλευρά, από την καλή, δηλαδή κοιτάμε την καλή πλευρά, έτσι. Μπαίνουμε μέσα, πιάνουμε το νήμα μας, εκεί, το κρατάμε λίγο εδώ για να το κρατήσουμε μέσα το ρουξουνάκι και κάνουμε ένα, αυτό μετράει για ένα, έτσι. Το ένα ήταν το στερεωμά μας. 2 μονά, ένα διπλό. Πιάνουμε και τα 2, έτσι. Εμένα εδώ στον πάγκο δεν με πολύ βολεύει. Εσάς θα σας βολεύει καλύτερα άμα το πάρετε αγκαλίτσα, έτσι. Λοιπόν, 2. Ένα πάλι. Ένα και εδώ. 2 εδώ. Ωραία. Ένα εδώ. Ένα εδώ. 2 εδώ. Λοιπόν, έτσι λοιπόν θα μου πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Γύρω, προσεκτικά. Εδώ είμαστε 2. Να το πιάσω και το δεύτερο, εκεί. Λοιπόν, μου πάτε λοιπόν έτσι, γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου κι εσείς, συνεχίζω κι εγώ, το παίρνω αγκαλίτσα γιατί έτσι δεν βολεύει πολύ. Τελειώσαμε λοιπόν και έτυχε να τελειώσουμε και σε 2, δηλαδή στην κανονική του σειρά, γιατί αυτό ήταν 1, ήταν το στερεωμά μας. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, ένα στον αέρα και ξεκινάμε τώρα να πλέκουμε με βουβά όλο γύρω. Η πρώτη σειρά δηλαδή είναι όλο βουβά, σε όλες τις τρυπούλες. Βουβά είπα, εντάξει, είναι πρωί ακόμα. Άριχτα, παιδιά. Γύρω άριχτα.
αυλή. Ποτέ δεν... Λοιπόν, να το προχωρήσουμε λίγο μαζί στο επόμενο. Πιάστε το λίγο έτσι. Δηλαδή, ακόμα και στις παλιές εποχές, εμείς οι νάνοι είχαμε απλά μια γωνιά κάτω από ένα δέντρο. Ή... Μην μου αφήνετε καθόλου πόντους, έτσι. Εκεί. Προφανώς θα χρειαστώ χώρο για την πρωινή μου γυμναστική. Πώς αλλιώς θα κρατάω το σκουφί μου τέλεια γερμένο? Γύρω, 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 γύρω. Έτσι, μέχρι να φτάσουμε στο τέλος πάλι. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς. Ενώνουμε εδώ με ένα βουβό. Κάνουμε ένα στον αέρα. Πατάμε μέσα για να κάνουμε το πρώτο. Και τι κάνουμε τώρα? Βάζουμε τα λαμπάκια. Πώς θα βάζουμε λοιπόν τα λαμπάκια τώρα? Αυτό ισχύει για τα πάντα, έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε το πρώτο λαμπάκι. Το φέρνουμε εδώ, εκεί. Και αρχίζουμε να πλέκουμε, κρατώντας και το σύρμα μας μέσα. Το βλέπετε? Εδώ είναι το πρώτο. Λοιπόν, προχωράμε. Το σύρμα το έχουμε μέσα, έτσι. Να το. Προχωράμε. Προχωράμε μέχρι να βρούμε το επόμενο λαμπάκι. Προχωράμε. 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 Εδώ λοιπόν βρίσκουμε το λαμπάκι μας, έτσι. Τα αφήνουμε το λαμπάκι μπροστά. Πλέκουμε από πίσω τον πόντο, το βλέπετε το λαμπάκι. Πλέκουμε τον πίσω πόντο και μετά ερχόμαστε, ξαναπαίρνουμε το σιδεράκι και συνεχίζουμε να πλέκουμε. Δηλαδή κάθε φορά που συναντάμε το λαμπάκι τα αφήνουμε απ' έξω. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε. Έτσι λοιπόν μπορούμε να βάλουμε λαμπάκι πλέκοντας. Είναι ο τρόπος, έτσι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Να συναντήσουμε το επόμενο. Εδώ λοιπόν έχουμε το λαμπάκι. Αφήνουμε το λαμπάκι έξω, πλέκουμε τον πόντο που είναι από πίσω του. Βλέπετε? Ξαναπαίρνουμε το σιδεράκι και συνεχίζουμε αφήνοντας το λαμπάκι μπροστά. Να το. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι να βρούμε πάλι το επόμενο. Αυτό λοιπόν το κάνουμε πλέκοντας συνεχώς μέχρι να τελειώσουν όλα μας τα λαμπάκια. Τώρα ανάλογα πόσο ψηλή θέλετε τη μάντρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και εδώ τώρα το συναντήσαμε το λαμπάκι μας. Το βλέπετε? Το φέρνω μπροστά, πάω πίσω του, πατάω στη θηλιά που είναι πίσω από το λαμπάκι, ξαναβάζω το σιδεράκι και συνεχίζω στον επόμενο πόντο, ώστε το λαμπάκι να μείνει μπροστά. Εντάξει? Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά να το καταλάβουμε καλά. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε στο καπέλο του Αγίου Βασίλη, στο καπέλο από το δέντρο μας εάν θέλαμε. Όπου θέλουμε να βάλουμε λαμπάκι, κάνουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Να το, εδώ το ξανασυναντήσαμε. Το φέρνουμε μπροστά το λαμπάκι, πλέκουμε τον πίσω του πόντο, ξαναπιάνουμε το σιδεράκι και πλέκουμε τον επόμενο και μας έχει μείνει μπροστά το λαμπάκι. Αυτό λοιπόν μου το κάνετε γύρω, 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 γύρω και μόλις φτάσω εγώ να αλλάξουμε σειρά, ανοίγω πάλι, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε την πρώτη σειρά. Θέλω να σας πω το εξής. Φέτος πήγα νωρίς εγώ σε μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών να πάρω τα λαμπάκια που παίρνω κάθε φορά. Δεν είχε 40. Κανονικά θέλουμε 40 LED λαμπάκια. Όπως αυτά που είχα πάρει πέρσι που βγήκαν εδώ 2 σειρούλες. Φέτος είχαν μόνο 20 LED. Λοιπόν, όπως ακριβώς κάνω εγώ τώρα, θα μου κάνετε, αν βρείτε τα 40, θα μου κάνετε άλλη μία σειρά με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αυτό είναι 1,90 μέτρα, το άλλο είναι, μου φαίνεται, 3,5. Για να δεν κάνω λάθος, με τα 40 LED. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε 2 σειρές, όπως είναι εκείνο το είχα από πέρσι, θα πάρετε 40. Έτσι, λοιπόν, πάμε να το δούμε. Εγώ την πρώτη σειρά την έχω τελειώσει. Πάμε τώρα να αλλάξουμε σειρά και να πάμε στη δεύτερη. Πατάμε πάλι στο ίδιο, κάνουμε ένα άριχτο και συνεχίζουμε κανονικά μέχρι να συναντήσουμε το άλλο λαμπάκι. Αλλάξαμε σειρά τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι το άλλο λαμπάκι μας. Μπαίνουμε πίσω, πλέκουμε τον πόντο
Το αφήνουμε αυτό μπροστά, μπαίνουμε και κάνουμε το επόμενο, ώστε αυτό να μας μείνει εδώ. Το τραβάμε και λίγο, εκεί, να μας έρθει ωραία. Λοιπόν, και πάμε τώρα να συναντήσουμε το επόμενο. Εμένα δεν θα με βγάλει να κάνω 2 σειρές, γιατί είναι λίγα τα λαμπάκια, έτσι. Εσείς όμως, αν θέλετε, πάρτε 40 για να το κάνετε πιο φωτεινό λίγο, σαν το άλλο που κάναμε. Το άλλο το είχα πάρει πέρσι. Και είχα πάει παραμονές, οπότε βρήκα ό,τι ήθελα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ το φέρνουμε μπροστά, πλέκουμε από πίσω. Εκεί. Ξαναμπαίνουμε στο επόμενο. Για να μείνει αυτό μπροστά. Προχωράμε. Μέχρι να μας τελειώσουν τα λαμπάκια. Και μετά συνεχίζουμε χωρίς τα λαμπάκια φυσικά. Λοιπόν, νομίζω ότι κάπου εδώ θα μας τελειώσουν. Μόλις τελειώσουν θα ανοίξω εγώ πάλι. Να το, εδώ συναντήσαμε το τελευταίο νομίζω. Λοιπόν, πλέκουμε από πίσω. Πάμε δίπλα. Συνεχίζουμε να πλέκουμε. Για να δω. Α, έχει μερικά ακόμα. Λοιπόν, θα τα πλέξω όλα και ανοίγω, έτσι. Τελειώσαμε τη σιρούλα μας, την κλείνουμε. Δεν βάζουμε άλλα φωτάκια αναγκαστικά εδώ. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Μπαίνουμε ξανά στην ίδια τρυπούλα. Οπ, φύγε. Εδώ. Κάνουμε ένα. Και συνεχίζουμε κανονικά για άλλες 2 σιρούλες. Να τα κάνουμε 5 σιρούλες στη μάντρα. Έχουμε κάνει 3. Θα την κάνουμε 5. Να ανάψουμε λίγο τα λαμπάκια να τη δούμε. Τις 2 σιρούλες θα μου τις κάνετε και θα ανοίξουμε μετά. Πάμε να τα ανάψουμε να δούμε πώς φαίνεται. Να το στρώσουμε. Αυτή είναι η μάντρα μας. Λοιπόν, πάμε να τα ανάψουμε. Δεν είναι υπέροχο. Αυτό εδώ το άφησα για να το βάλουμε εδώ πάνω. Έτσι, άφησα μερικά λαμπάκια για να τα βάλουμε εδώ πάνω. Δεν είναι πολύ όμορφο. Και με 40 που σας είπα, θα γίνει άλλη μια σειρά. Δηλαδή θα βάζαμε και στην 4η σειρά λαμπάκια. Αλλά δεν μας έφτασαν, δεν πειράζει όμως, δεν είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, κάντε μου άλλες 2 σιρούλες από πάνω για να ψηλώσει λίγο η μάντρα μας. Και ανοίγω μετά να βάλουμε τα χιονάκια μας εδώ και να φτιάξουμε την αυλή. Τελειώσαμε λοιπόν, άλλες 2 σιρούλες. Μπαίνουμε εδώ. Τραβάμε για να το στερεώσουμε. Ένα λεπτό να το πιάσουμε, να πιάσουμε και τα 2. Λοιπόν, ξέρεις ποιο ήταν το χειρότερο με το να είσαι άστεγος? Όχι η βροχή, όχι το κρύο, αλλά το ότι δεν είχα ούτε ένα μέρος για να καλέσω τους άλλους νάνους για ένα καφεδάκι. Ίσως κάνω ένα μικρό χριστουγεννιάτικο τραπέζι φέτος. Σφίγγουμε και το στερεώνουμε. Να καλέσω τους υπόλοιπους νάνους, μερικά ποντικάκια του αγρού από πέρσι, ακόμα και το σκατζόχυρο που ροχάλιζε. Λοιπόν, θα σας πω τώρα μια πονηριά που έκανα. Βέβαια, μέσα εδώ εσείς μπορείτε να βάλετε ή χαρτί υγείας που σας είπα, που θα το βάλετε θα το κόψετε ψηλά και θα το βάλετε στο μούλτι, να το, αυτό. Εγώ λοιπόν έκανα μία τσαχπινιά. Ένα λεπτό να κόψω αυτό και να σας την πω. Είχα πλέξει μία τσάντα με αυτό εδώ, το marshmallow, και μου περίσσεψε ένα κομμάτι. Και τι έκανα, το έβγαλα από εδώ, αυτό, να σας δώσω μια ιδέα. Λοιπόν, αυτό εδώ, το κόψα ψηλό και το έκανα χιόνι. Έτσι, λοιπόν, εσείς όμως μπορείτε να βάλετε ή γέμιση για κουκλάκια, εδώ μέσα, ή χαρτί υγείας ή οτιδήποτε. Εγώ, να το τώρα. Κάτε τι ωραίο που έγινε. Ωραίο δεν έγινε. Το κόψα ψηλό. Δεν πάει και χαμένο, όχι τίποτα άλλο, είχε περισσέψει. Τώρα βέβαια, οι πιο πολλοί μπορεί να μην έχετε νήμα τέτοιο, δεν πειράζει όμως, έτσι είπαμε, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, να βάλει λίγο ακόμη και εδώ πίσω και είμαστε κομπλέ, γιατί θα κάτσει και το σπιτάκι μας. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε. Βάζουμε τον γκρινιάρι, εδώ, του φτιάξαμε το σπίτι. Βάζουμε το σπιτάκι μας εδώ. Λοιπόν, είναι δικό μου. Το σπίτι μου. Επιτέλους έχω μια πόρτα για αυτό το κλειδί. Και πάνω στην ώρα για τα Χριστούγεννα. Εκεί το φέρνουμε πίσω και το ανάβουμε. Εκεί.
Να το. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και παίξαμε. Παίξαμε πάλι. Λοιπόν, ό,τι τέτοιες δημιουργίες κάνουμε μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί ειλικρινά το θεωρώ παιχνίδι για μένα. Έτσι, δηλαδή παίζω την ώρα που τα φτιάχνω αυτά όλα. Τα μιγκουρούμι, τα μικρούτσικα, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, είπαμε, θέλουμε 40 λαμπάκια όμως για να φωτίσουμε λίγο περισσότερο τη μάντρα του. Δηλαδή θέλει άλλη μια σειρά ακόμα. Αλλά δεν πειράζει, ας βολευτεί ο Γκρινιάρης με μια σειρά λαμπάκια. Του έχουμε και τα άλλο που έχω φτιάξει με 2 σειρές. Τι να κάνουμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, αυτό βλέπετε είναι και με περισσότερες μπαταρίες. Είναι πιο μεγάλη σειρά, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Πιστεύω να σας άρεσε όλο το βιντεάκι αυτό. Τους φίλους του θα τους φτιάξετε εσείς. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ωραίο δώρο γιατί αυτό εδώ μέσα θα είναι φωτισμένο. Εδώ πέρα λοιπόν μέσα, επειδή έχουμε πει ότι ο Νάνος είναι βάζο, έτσι. Εδώ μέσα μπορείτε να βάλετε ή γλυκάκια ή μπουναμά, δηλαδή χρήματα. Και να το προσφέρετε, εκεί, ωραία έκλεισε, σαν δωράκι. Δεν είναι υπέροχο? Μπορείτε να βάλετε και κεράκια εδώ, μπορείτε να βάλετε ελαφάκια, μικρά εδώ, διάφορα. Έτσι στολίστε το κι άλλο, αν θέλετε. Λοιπόν, να έχουμε καλά Χριστούγεννα να πω. Σας ευχαριστώ που σας στην παρέα πάνω απ' όλα, έτσι. Λοιπόν, αν θέλετε και άλλα βιντεάκια, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για όλα τα υλικά μαζί με το kit θα περιέχει δηλαδή το σπιτάκι και το δίσκο, όλη την κατασκευή, εκτός από τον Νάνο, ο οποίος Νάνος έχει το δικό του kit. Είπα, μην γκρινιάρεις, αυτός θέλει να είναι μια κατηγορία μόνος του, οπότε έχει το δικό του kit ο Νάνος. Το άλλο kit θα περιέχει όλα τα υπόλοιπα, έτσι θα το βρείτε στο pleximoraψιμοκέντημα.gr. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.